Mad Radio is the one. 106,2. Η νούμερο 1. Έλα, ποιοι είμαστε. Όχι, δεν αποκαλύπτω. Άσε να μαντέψουνε. Αφήνω. Έχετε 3 δευτερόλεπτα να μαντέψετε ποιοι είμαστε. 3, 2, 1. Φυγαμε. Δεν μας βρήκανε! Δεν πειράζει όμως. Πέφτουν ωραία τα μπαλόνια. Παιδιά, μαντέψτε ποια εκπομπή είναι. Πάντα. Της Greenpeace και καλά, ρε. Πάντα. Πάντα τι όμως. Καλοκαίρι. Πάντα καλοκαίρι, παιδιά. Νίκο Μάτζο, Αύγουστος. Πόσο δεν θα ήθελα να είναι. Αλήθεια, δεν θέλω καθόλου να είναι πάντα καλοκαίρι. Θέλω να πω δύο πράγματα. Ναι. Α, κοίτα τι ωραία που είναι η φάζα σου. Γεια Νίκος σας. Μάντζος. Hello. Νίτα φζίτα. Για εσάς που κάνετε διακοπές, παιδιά, να ξέρετε ότι περνάμε τέλεια εμείς εδώ πέρα. Έχουμε το ερκοντισιάκι μας, δεν καταλαβαίνουμε τίποτα. Ναι, θέλω να πω δύο πράγματα. Τρία τώρα, γιατί Georgia.kio, φίλοι μου, στο Instagram. Και μας στέλνετε από ποια παραλία. Ναι. Σε ποια παραλία πήγατε σήμερα. Σε ποια πήγατε σήμερα. Στείλτε μας. Στο παπάκι κάτω μάντ. Τι λέω, παπάκι κάτω παύλα. Παπάκι, μην βάλετε κάτω παύλα κατευθείαν. Παπάκι Mad κάτω παύλα TV. Βεβαίως. Και το κατάφερα, παιδιά, πάρα πολύ καλός. Πολλά χρόνια εμπειρίας. Και φυσικά το hashtag πάντα κάτω παύλα καλοκαίρι. Και hashtag Mad TV Greece. Ό,τι από τα δύο εσείς επιθυμείτε. Ναι. Θέλω να πω δύο πράγματα. Πες, μου άρεσε που κρατάς το πάντα. Αφενός ότι είναι ντροπή να μας βρίσκει ο Αύγουστος τόσο λευκούς. Εντάξει. Αφετέρου. Αφετέρου. Εγώ είχα κάνει μια συμφωνία εδώ στο MAD TV. Είχα πιάσει το αφεντικό του, είχα πει αφεντικό. Εγώ έχω συνηθίσει τον Αύγουστο να τον περνάω σε μια ξαπλώστρα. Αραχτή. Α, γι' αυτό. Ξαπλώστρα θέλει, μου λέει. Έλα, κούκλα μου, δώσε, φτιάξα ξαπλώστρα. Ό,τι ζητήσει. Θα μαυρίσουμε κιόλα από τα φώτα εδώ πέρα. Τι άλλο θέλει. Ναι, λίγο αντιλιακό. Λίγο αντιλιακό, ρε παιδιά. Ρε παιδιά, έχουμε γίνει εδώ πέρα. Λοιπόν, αυτή την εβδομάδα στην παρέα σα θα είμαστε εμεί. Εμεί και τα πάντα. Το πάντα. Το πάντα τα, στα τα, πολλά. Έχουμε πόσα εδώ πέρα. Γίνεται από πίσω μου, γίνεται ένας μικρός χαμός. Ναι. Ναι. Όλο το σόι φέραμε. Ναι. Τα πάντα, παιδιά. Τι θα αφού σας καλησπέρισαμε. Τι θα κάνουμε, έτσι να περάσει η ώρα, για πες. Θες να βουτήξουμε. Τι να κάνουμε, εδώ θα καθίσουμε και θα κάνουμε παρέα στον κόσμο ο οποίος μάλλον είναι σπίτι του για να μας βλέπει. Ναι, και εντάξει, είναι και πάρα πολλοί αυτοί που δεν φύγανε διακοπές φέτος. Δεν θέλω να αγχώνεστε και να πιστεύετε ότι είστε οι μόνοι. Ένας στους δύο Έλληνες φέτος δεν έχει κάνει διακοπές. Το πιστεύω. Και πώς θα βγει χειμώνας χωρίς καλοκαιρινές διακοπές. Πώς θα βγει ο χειμώνας. Πώς θα βγει χειμώνας χωρίς καλοκαιρινές διακοπές. Με διακοπές το χειμώνα. Με διακοπές τώρα εδώ μέσω Mad TV. Αυτό. Πάντα καλοκαίρι. Αυτό, παιδιά, δεν το έπιασα να το πω εγώ, αλλά με βοήθησε η Τζο, η φανταστική αυτή συμπαρουσιάστρια. Εντάξει, όταν δεν μπορώ να μιλήσω, φαίνεται. Βγαίνει προς τα έξω. Βγαίνει πάρα πολύ. Μ' αρέσει το γυαλάκι σου. Ωραίο δεν είναι. Να βάλω κι εγώ καπέλο μια κάποια στιγμή. Θες αυτό. Όχι. Στο... Α, εντάξει. Έχω φτιάξει στήλη τώρα. Ναι. Ναι, το πας πολύ ωραία. Ευχαριστώ. λοιπόν, παιδιά, μήπως θα πάμε στην πρώτη μας έρευνα. Πάμε. Πάμε εδώ να κάνουμε λίγο τώρα το χαμούλι μας, γιατί έχουμε 7 αποτελέσματα ερευνών που μας αφήνουν άφωνους. Ναι. Και τελειώνει εδώ. Yeah. Τι πιστεύετε ότι έχουμε μέσα σε αυτή την έρευνα, παιδιά. Στο νούμερο 1 έχω τα άτομα. Τα άτομα που έχουν παρέα, λέει, τρώνε 48% παραπάνω. Ορφαία. Ισχύει αυτό. Φαγητό από ότι όταν έμεναν μόνοι τους, με το ποσοστό των γυναικών συγκεκριμένα να αγγίζει το 29%. Α, ισχύει πάρα πολύ αυτό. Εγώ όποτε έχω παρέα δεν καταλαβαίνω για πότε έχω κατεβάσει το φαγητό μου. Ναι. Ναι. Τρως και της παρέας. Ενώ θέλω, δηλαδή, εγώ επιζητώ να τρώω μόνη μου για να μην έχω την παρέα να με αποσπάω, ώστε να καταλαβαίνω πότε χόρτασα για να μην πάρουμε βάρος εμείς οι γυναίκες. Τώρα μας ξέρει πώς μας πάει. Πολύ σωστό αυτό που λες. Εγώ πάλι είμαι από αυτούς που με το που έρχονται τα φαγητά. Κατάλαβες, αυτά που λέμε στη σέντρα, που είναι όλα μαζί στο κέντρο, ξεκινάει. Πυροβολάω για να φάω και τη παρέα. Και το καταφέρνω. Σου. Μπράβο, λες και θα τελειώσουν σε χρόνο ρεκόρ. Λες και θα στο φάει κάποιο. Αυτό, αυτό. Είμαι τέτοιο τύπο full. Και μετά μου λένε όλα δια του 5, ξέρω εγώ, όσοι είμαστε. Ενώ έχω φάει τα μισά. Πάμε στο νούμερο 2. Πάμε. Ωραία, πάμε στο νούμερο 2, παιδιά, σε έρευνα. Με 1 εκατομμύριο φοιτητές του Πανεπιστημίου της Φλόριντας, ναι, έδειξε πως τα παιδιά του Σεπτέμβρη υπερέχουν εκείνον του Αυγούστου να, τι λέει, να περάσουν σε κάποιο πανεπιστήμιο. Α, έχουν περισσότερες πιθανότητες να περάσουν σε κάποιο πανεπιστήμιο. να έχουν, άρα σημαίνει αυτό ότι οι παιδιά έχουν περισσότερη αυτοπεποίθηση και είναι πιο χαρούμενα τα παιδιά του Σεπτέμβρη. Εντάξει. Εγώ είμαι το Σεπτέμβρη, παιδί. Είσαι παιδί του Σεπτέμβρη. Βεβαίως. Και τα παιδιά του Αυγούστου σε μία άλλη έρευνα είχε βγει ότι είναι πιο δυστυχισμένα. Του Ιουλίου και του Αυγούστου. Που μου βγάζει εμένα πάρα πολύ νόημα, γιατί οι καρκίνοι γιορτάζουν εκεί πέρα, Ιούλιο.
Και η καρκίνη είναι έτσι λίγο. Καρκίνη είναι μίζερη. Αλήθεια. Πάρα πολύ μίζερη. Στέφανε, δεν το λέω για σένα, αλλά γενικά η καρκίνη εντάξει, είναι. Όχι, ο Στέφανο δεν είναι καρκίνο. Α, είναι ζυγός. Έχει οροσκόπο καρκίνο. Έχει οροσκόπο καρκίνο όμω. Άσε τώρα τα δικά σου. Άσε τώρα τι λες. Ναι. Πάω στο νούμερο 3. Μια ομάδα ερευνητών λέει του Πανεπιστημίου University of Western Australia. Δεν θα σχολιάσουμε πρώτα πόσο χαρούμενη είμαι για παιδί του Σεπτέμβρη. Για πες μας λίγο, πόσο χαρούμενη είσαι για παιδί του Σεπτέμβρη. Δεν είμαι τις περισσότερες ημέρες που με βλέπεις χαρούμενη. Όλες, τι εννοείς τις περισσότερες. Βλέπεις ότι τα παιδιά του Σεπτέμβρη. Μόνο κάποιες εκρήξεις υπάρχουν που λίγο σε πιάνουν τα δικά μου, αλλά το επαναφέρεις κατά τα άλλα είμαι χαρούμενη. Πόσο Σεπτέμβρη είσαι, σε πιάνει και λίγο Αύγουστος δηλαδή, είσαι πολύ. 21 Σεπτέμβρη. Α, πας προς Οκτώβρη δηλαδή. Α. 21 Σεπτέμβρη στην αλλαγή Παρθένου ζυγού. Τα έχω ισορροπημένα στη ζωή μου. Κάτι μου είπανε για τον Παρθένο, δεν κατάλαβα. Δεν χρειάζεται, αν είναι τα κορίτσια πάνω, δεν θέλω να ξέρω. Το παιδί των Παρθένων. Το παιδί των Παρθένων είμαι. Τελευταία μέρα των Παρθένων. Ναι, τελευταία μέρα των Παρθένων. Α, και το επόμενο ποιο είναι. Του ζυγού. Α, έχει κάνει ωραία και οροσκόπο. Οροσκόπο το ξώτη. Ναι, όμως τώρα, εδώ πέρα έχουμε έρευνα. Να μην διαβάσω. Μια ομάδα παιδιά ερευνητών από το University of Western Australia, το είπα και πριν, και University of Zurich, διαπίστωσε πως οι άντρες με πλούσια τα μαλλιά και τα μουσια έχουν μικρότερα προσόντα. Ήρθε η ώρα να ξυριστώ. Όντως. Ναι. Τι εννοεί τώρα εδώ πέρα. Για ποιο λόγο. Να για πω κάτι. Τι χάλι κάτσε αυτό. Λίγο να φέρω κάποια παραδείγματα στο μυαλό μου. Για φέρε. Για να σας πω αν αληθεύει ή όχι. Περίμενε. Δεν έχω πολλά παραδείγματα στο μυαλό μου. Αυτό πήγα να πω τώρα. Ότι εσύ ξέρεις, βλέπεις ρε παιδί μου, μαλλί και μουσι. Ξέρεις τι γίνεται και από εκεί. Αυτό σου λέω. Πρέπει να σκεφτώ λίγο κάποια παραδείγματα της προσωπικής μου ζωής για να σου πω ναι. Αν αληθεύει ή όχι. Θεωρώ δεν ότι αληθεύει. Δεν αληθεύει από τα λίγα παραδείγματα που έχω, αλλά να μου πεις αυτό Κοντζαμάν Πανεπιστήμιο. Κοντζαμάν τώρα Πανεπιστήμιο τώρα και από Αυστραλία και από Ζουρί. Ναι. Δεν μπορεί να κάνουν λάθος. Ναι. Ναι, δεν ξέρω τώρα αυτό πώς προκύπτει όμως. Νιώθουν ανασφάλεια, λες, επειδή είναι λίγο πιο έτσι και σου λέει θα έχω μαλλιά τουλάχιστον. Όχι, σου λέει ότι αναλογικά κάτι. Αρμονικά στο πας, ότι άμα παίζει πολύ τρίχα λείπει. Ναι. Λείπει κάτι άλλο. Και καλά ότι αυτός που φαίνεται πολύ άντρας συνήθως κουραφέξαλα. Μπισκοτάκια και γαριδάκια. Δεν το είδα έτσι. Πάω στο νούμερο 4. Το να βλέπεις λέει φιλαράκια κάνει καλό. Ισχύει! Δεν έχω δει ποτέ. Τι? Ναι, ρε φίλε. Ισχύει, φίλε, 100%. Και ο Κώστας ποτέ λέει. Μπράβο, Κώστα. Είμαστε δύο σε όλο τον κόσμο. Υπάρχουν παραδείγματα ανθρώπων. Με ακούσει ή μιλάει. Όχι, η Τάνια μου λέει ότι μάλλον γι' αυτό είμαι έτσι. Επειδή δεν βλέπω φιλαράκια. Υπάρχουν παραδείγματα ανθρώπων που έχουν ξεπεράσει την κατάθλιψη επειδή παρακολουθούσαν φιλαράκια. Μήπως δεν είχαν φιλαράκια κανονικά και. Κοίτα. Και να μην έχεις φιλαράκια κανονικά, θέλω να πω ότι τα φιλαράκια σου δημιουργούν αυτή την αίσθηση. Και επειδή ναι, υπάρχει και το χιούμορ και υπάρχει και όλη αυτή. Που το βλέπε. Ναι. Ήταν πολύ. Εγώ θέλω να σου πω ότι τα φιλαράκια και η δίδυμη αδερφή μου ξεκινήσαμε να τα παρακολουθούμε σε διαφορετικές φάσεις της ζωής μας, αλλά και οι δύο μεμονωμένα σε δύσκολες φάσεις της ζωής μας. Mm. Και τις ξεπεράσαμε πιο εύκολα, παιδιά. Υπήρχε μια παρέα, ένα γέλιο. Εντάξει, το καταλαβαίνω τώρα. Άμα δεις και μια σειρά που είναι λίγο έτσι καταθλίψη, αυτό και αυτά, θα γίνει χειρότερα. Μπράβο. Ενώ τα φιλαράκια χαχαχού είναι σαν να κάθισε και στον καναπέ. Είναι πάρα πολύ ωραία τα φιλαράκια. Τέτοια επεισόδια. Δικαίως έχουν κάνει την επιτυχία που έχουν κάνει τα φιλαράκια, αν με ρωτάς. Εδώ διαβάζω κιόλας ότι το να βλέπεις φιλαράκια μπορεί να έχει σημαντικό αντίκτυπο σε θέματα άγχους. Βεβαίως. Ψυχοθεραπεία τα φιλαράκια ξαφνικά, παιδιά. Όσοι μείνετε στην Αθήνα. Καταρχάς, δεν υπάρχει περίπτωση να δεις φιλαράκια και να μην ταυτιστείς με έναν χαρακτήρα. Α, αυτό ναι, όντως. Ναι, εγώ είμαι η Φίμπη. Η Φίμπη είσαι. Πάρα πολύ. Δεν ξέρω ποια είναι η Φίμπη, ρε παιδιά. Η Ρέιτσελ. Η Τρελέγκο μου λένε. Δεν σε κολακεύει πάρα πολύ. Σε Τρελέγκο ή Φίμπη. Ναι. Φίμπη είμαι. 100%. Δεν είσαι, μου λένε και από πάνω. Ποια είμαι. Ωραία, παιδιά, είναι η Φίμπη τώρα. Μην ανοίξω αυτό το. Παιδιά, άμα με δείτε στη ζωή μου, είμαι πραγματικά Φίμπη. Πολύ. Ναι. Εμείς τόσο καιρό που σε βλέπουμε. πάω στο νούμερο 5. πάω στο νούμερο 5 που αρχίσαν τα περίεργα ονόματα. Αυτό έλειπε. Οι ερευνητές λέει Σατόσι Καναθουάουα. Και Κάτζα Περίνα διαπίστωσαν πως όσοι ξυπνούν με δυσκολία το πρωί είναι έξυπνοι. Μπράβο! Δικαιωθήκαμε! Τέλειο! Καλό! Πάρα πολύ ωραίο αυτό. Μας συμφέρει πάρα πολύ και μας βολεύει. Ή έχουν θυροειδή. Αυτό δεν μας βολεύει τόσο. Δεν έχουμε όμως, άρα είμαστε έξυπνοι. Αυτό, άρα πήραμε την εξυπνάδα εμείς. Πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραία έρευνα έχουν κάνει εδώ οι δύο φίλοι μας, οι Ιάπωνες μάλλον. Πάω στο νούμερο 6. Έρευνα σε φοιτητές του Yale. Τα έχω σκοτώσει όλα. Όχι, πολύ καλά το πες. Ναι. Σβήσα όλα. Και έδειξε πως όσο περισσότερο χρόνο περνάς στο μπάνιο, τόσο πιο μοναχικός είσαι. Κάτι γιατί πρέπει να το σκεφτώ αυτό τώρα, περίμενε. Υπάρχουν στιγμές και στιγμές τώρα. Ποιο μπάνιο. Εννοούμε για να κάνουμε μπάνιο. Για να κάνεις μπάνιο. Για να κάνω μπάνιο. Για να πληθείς με σαμπουάν και τα λοιπά. Ναι, όχι. Είναι 10 δευτερόλεπτα, 10 δευτερόλεπτα υπόθεση. Δεν είσαι μοναχικός τύπος, άρα. Δεν είμαι. Νομίζω, ναι, δεν είμαι καθόλου. Να ρωτήσω κάτι, έχεις ντουζ ή έχεις μπανιέρα. Έχω μπανιέρα. Παίζει και αυτό το ρόλο του, δηλαδή μιλάμε για την μπανιέρα. Ναι, πόση ναι. ώρα να κάτσεις κάτω από τον ντουζ, ξέρω εγώ. Εντάξει. Στην μπανιέρα λίγο βολεύεσαι καλύτερα. Το έχεις κάνει και αυτό. Έχω γεμίσει μπανιέρα και
που αράζω μέσα εκεί. Αλλά δεν είναι λέπια, αυτό που κάνει συνήθως. Όχι, αυτό το έχω κάνει δύο φορές, ας πούμε. Μπράβο. Τα τελευταία πέντε. Ναι, δεν είσαι μοναχικός. Ναι, δεν είμαι μοναχικός. Ο Κώστας μοιράστηκε μια τέτοια μια πληροφορία ότι κάνει 100 ώρες μπάνιο, λέει, στον ντουζ, όχι στην μπανιέρα. Άρα είναι μοναχικός. Είσαι πολύ μοναχικός, Κώστα. Πρέπει. Και έχει και πολύ, και μουσική πολύ και μαλλί. Μουσική και πολύ μαλλί. Μάλλον. Πρέπει να το κοιτάξει, Κώστα, λίγο. Κώστα, ξυπνάς εύκολα τα πρωινά. Δεν ξυπνάει και εύκολα τα πρωινά. Έξυπνο δεν τον λες. Εύκολα, εύκολα λέει ότι ξυπνάει, μην το ισοπεδώσουμε. Και πάω στο νούμερο 7 και τελευταίο. Εύκολα είπε ότι ξυπνάει. Ναι. Άρα είναι και χαζός. Α. Μην το ισοπεδώσουμε, λέει. Sorry, Κώστα, το έκανα λάθος. Σύμφωνα με την επιστήμη, λέει, τα πολλά νεύρα φέρνουν και αύξηση βάρους. Ισχύει, παιδιά, ισχύει. Είχα πάρα πολλά νεύρα τον τελευταίο καιρό. Δεν έτρωγα. Δεν έχεις παχύνι όμως. Έχω παχύνι, έχω πάρει. Έπρεπε να είμαι φέτες και δεν είμαι. Ναι. Αλήθεια, σε λέω, γιατί έκανα πολύ καλή διατροφή, αλλά κάτι γίνεται εκεί πέρα με την κορτιζόλη που εκρίνουν τα νεφρά. Το λέω αλήθεια αυτό, και μία ορμόνη άγχους. Ναι. Και δεν αδυνατίζεις, παιδιά, παίρνεις βάρος, κατακράτηση και τέτοια. Πού να κάτσε, σου λέω. Κάτσε να σου πούμε εδώ πέρα, γιατί το εξηγεί. Ναι. Όταν θυμώσουμε και έπειτα ηρεμήσουμε, τα επίπεδα της αδρεναλίνης θα μειωθούν. Ναι. Και τότε θέλουμε να αναπληρώσουμε τη χαμένη ενέργεια με πρώτη και κύρια πηγή να αποτελεί το φαγητό. Ναι. Α, εννοούμε ότι θα φάμε. Ναι, όχι ρε, λόγω ορμονών. Ναι, όχι. Νευρίασες, μετά ηρέμησες, πρέπει να φας. Α, πόσες φορές νευριάζομαι στη μέρα, δηλαδή. Εσύ πόσες φορές νευριάζεις? Λίγες, αλλά τρώω όλη μέρα. Εγώ πάρα πολλές. Αλήθεια. Μες την ημέρα. Αλήθεια, εγώ δεν νευριάζω καθόλου. Θα κάνω ένα 0-100 και μετά πάλι στο 0. Στα βρύδιο, Γι' αυτό τρως. Φωτοβολίδα, εγώ παιδιά. Τα έχω πει την ναυτική. Φεύγει και μετά. Να σε πω, πάμε να ακούσουμε ένα παλιό καλοκαιρινό τραγούδι. Πάμε ωραίο. Να ακούσουμε. Ένα τραγούδι που είναι για μπιτσόμπαρο με ποτό. Και καμία δώσε... σχέση με αυτό που είμαστε εμείς εδώ τώρα. Γιατί, άμα κλείσει τα μάτια, όλα θα γίνουν. Για πάμε. Λίνον. Είδες, με drums μπήκαμε. Ναι, το άκουσες. Τι θέλεις, ρε, και με ξεφτυλίζεις την κάμερα. Το έχεις βρει αυτό πάρα πολύ, αλήθεια. Θέλω να συνεχιστεί για όσες εκπομπές κάνουμε μαζί, αλήθεια. Εντάξει, από σεζόν, όχι τώρα στην καλοκαιρινή. Α, όχι. Θέλεις και στην καλοκαιρινή. Και στην καλοκαιρινή θέλουμε, όλοι πάνω το ζητάνε. Ναι. Οκ, okay, εντάξει, θα γίνει. Ο Στέφανος το ζήτησε. Το φάγατε τώρα, ο Κώστας. Ο Κώστας. Άντε καλέ, έχω και, κοινό. Και ο Στέφανος το είπε. Έχω κοινό που θέλει εδώ πέρα να με κάνει. Τέλος πάντων. Μουσικό όργανο. Λοιπόν, πάμε στα λάθη που κάνουμε στην χρήση των αντιλιακών. Βάζεις. Δεν τα ντάξερες. Βάζω πάντα εσύ. Ναι, όχι. Είμαι από αυτούς. Είσαι από αυτούς. Κακός βέβαια. Το γύρας, φίλε μου, θα έρθει σε χρόνο ρεκόρ. Αχ, σε ευχαριστώ, Ρετζό. Πρέπει μου να βάζεις αντιλιακό, είναι η νούμερο ένα αντιλιακή. Σου φαίνεται να έχω σπάσει. Κάτσε να βγάλω γυαλί. Σου φαίνεται να έχω σπάσει. Λίγο. Φράπα είσαι, βουτυρόπεδο. Και κατακόκκινος όπως πάντα. Μόλις βγήκες από την κοιλίτσα της μητέρας. Ναι, νεογέννητο. Ναι. Πολύ καλά. Λοιπόν, ναι, θέλεις να το διατηρήσεις αυτό, θα φοράς αντιλιακό. Άκουτε. Για πάμε. Λοιπόν, η χρήση αντιλιακού που είναι απαραίτητη πια και καλοκαίρι, αλλά και χειμώνα, παιδιά. Μην νομίζετε ότι είναι μόνο για καλοκαίρι. Δηλαδή και το χειμώνα πρέπει να φοράμε, γιατί υπάρχει εκεί πέρα και η αντιλιά, η οποία έχω ακούσει ότι κάνει χειρότερο πρόβλημα από τον ήλιο κατευθείαν. Δεν το πιστεύω. Ναι. Φαίνεται λίγο ότι απορροφάει το σύννεφο. Ναι, too much. Ναι. Μπράβο. Άρα αυτό το διαψεύδουμε εμείς. Ναι, εντάξει, πάει. Ωραία, από την Νίκο. Από την Νίκο. Από την Νίκο και τον Τζο απορρίπτεται. Λοιπόν, δεν είναι τόσο απλή όμως η χρήση όσο νομίζουμε. Οπότε πάμε να δούμε κάποιους δερματολόγους και τι είπανε. Το αλήθεται, λέει, απευθείας στην παραλία. Η κρέμα για να απορροφηθεί και να ξεκινήσει να δρά χρειάζεται περίπου 30 λεπτά. Α, δεν το ξέρω αυτό. Ούτε εγώ. Βλέπεις. Άρα στην ουσία εμείς που το βάζουμε και απλά μετά βουτάμε, δεν έχει μπει καν. Κάνει τίποτα, ναι. Τέλεια. Αυτό σημαίνει πως όταν εσείς το βάζετε ενώ βρίσκεστε ήδη έξω, αφήνετε εκτεθειμένο το σώμα σας, οπότε ξεκινήστε την πρώτη δόση από το σπίτι σας. Σίγουρα στο σπίτι εγώ φοράω αντιλιακό πριν βγω. Ναι. Και για το δρόμο, για την παραλία. Και πενιντάρι πάντα. Αυτό σπρέι. Με το πενιντάρι είναι η βαθμή. Όχι, φίλε μου. Okay, πενιντάρι μεγάλο... είναι το πόση ώρα θα διαρκέσει το αντιλιακό πάνω σου, από όσο ξέρω. Να ξέρεις, αυτό το έλεγα στην παρέα μου και με κοροϊδεύανε. Ναι, το πενιντάρι δεν είναι ότι σε προστατεύει περισσότερο από ένα τριαντάρι. Απλά σε προστατεύει για 50 λεπτά, ενώ το τριαντάρι για 30 λεπτά. Έτσι γνωρίζω. Κάτσε να δούμε αν θα μας το διαψεύσουν εδώ. Λοιπόν, βάζετε αντιλιακό με ρούχα. Ένας ακόμη λόγος που είναι αναγκαίο να το αξιοποιούμε προτού κυκλοφορήσουμε είναι λόγω της ενδυμασίας. Στην προσπάθεια να μην λερώσουμε, για παράδειγμα, το μαγιό μας. Καταλήγουμε να το απλώνουμε ανομοιόμορφα.
Έχει ένα δίκιο σε αυτό. Έχει ένα δίκιο. Έτσι λοιπόν συνιστάται η τοποθέτησή του σε γυμνή επιδερμίδα προκειμένου να καλυφθεί όλο το σώμα μας σε επαρκή ποσότητα. Κυρίως εσείς οι γυναίκες νομίζω ότι το έχετε λίγο αυτό το θέμα. Εγώ εντάξει, τι θα κάνω λίγο πιο κάτω το μαγιό και βάζω. Δεν νομίζω να έχω τόσο θέμα. Ενώ εσείς έχετε τις τυράντες, τα αυτά από πίσω, το ένα το άλλο. Τα λουριά εδώ, τα λουριά και δεξιά που έρχονται, και αριστερά. Μπαίνουν και, από, ναι, και βγαίνουν και ενώνονται με τα πόδια. Ναι. Λοιπόν, η περιοχή του προσώπου επίσης είναι περισσότερο ευαίσθητη συγκριτικά με τον υπόλοιπο κορμό. Άρα το τρίτο λάθος που κάνουμε είναι ότι χρησιμοποιούμε το ίδιο αντιλιακό και σε πρόσωπο και σε σώμα. Α, θέλει άλλο. Γι' αυτό βγαίνουν ειδικά, ρε φίλε, για το πρόσωπο αντιλιακά. Εγώ νόμιζα ότι είναι για να μας παίρνουν τα λεφτά. Όχι. Νομίζω ότι είναι όλα θέμα marketing. Υπάρχουν και συγκεκριμένοι λόγοι όσον αφορά τα καλλιντικά, τα δερμοκαλλιντικά. Mm. Εκεί πέρα κάτι συμβαίνει. Μάλιστα. Λοιπόν. Ναι, το πρόσωπο είναι επιρρεπές σε εγκάβματα, σε σημάδια, είναι αναγκαία η προσεκτική περιποίησή του. Οπότε, επίσης αν έχετε ακμή, εκεί συμβουλεύεστε και το δερματολόγο σας για τα ειδικά αντιλιακά που θα χρησιμοποιήσετε, οπότε παιδιά διαφορετικό σε πρόσωπο και σώμα. Πάμε τώρα στο τέταρτο, ότι αμελούμε το... Αμελούμε το αντιλιακό μας σε συννεφιασμένες ημέρες, τι σου είπα πριν. Ναι. Ότι η πιο επικίνδυνη ακτινοβολία προκύπτει όταν δεν είναι ορατός ο ήλιος, μας λέει εδώ. Άρα η φίλη που είπε ότι η αντιλιά είναι χειρότερη από τον ήλιο, τον απευθείας. Είχε, ναι. Την ακυρώνω όμως και πάλι λίγο. Okay. Η ψευδέστηση πως τότε δεν χρειάζεται να προστατευτεί σε οδηγεί στα πιο επικίνδυνα εγκάβματα. Σε αυτό το σημείο αξίζει να τονίσουμε πως το 80% της ηλιακής ακτινοβολίας καταφέρνει και περνάει τον συννεφιασμένο ουρανό, ακόμα και αν δεν είναι ορατή. Α, κρατάει ένα 20% όμως το συννεφάκι. Ναι. Ένα 20% το κρατάει. Εντάξει, οκ, okay. Κάτι είναι και αυτό. Από το τίποτα. Ναι, εγώ το να ρότελα. Πω κάπου εδώ ότι έχω καεί στα αυτιά. Πού, τώρα. Εδώ πάνω. Όχι τώρα. Γενικά, έχω καεί εδώ πέρα, σε αυτό εδώ το σημείο από γενικά πάνω. Γενικά στη ζωή σου. Ναι, είχα πάει αυτό το tour που κάνει στη Μήλο εκεί πέρα σε κάτι. Ναι, ναι, ξεφλούδιζε, παιδιά, τα αυτή. Όλοι έχουμε καεί στα αυτή. Παιδιά, ξεφλούζετε εδώ πάνω. Ναι, το πιστεύω. Εμένα επίσης μου έχει καεί η ρίζα των μαλλιών εδώ. Όπως επίσης έχω πάθει έγκοβμα και ηλίαση και θερμοπληξία. Α, γενικά ωραία. Είμαι ευαίσθητη στον ήλιο, γι' αυτό είπαμε με το αφεντικό να μην βγούμε έξω φέτος. Α, γι' αυτό δεν κάνουμε την εκπομπή στην ήλιο. Ναι. Α, η Τζο, παιδιά, φταίει. Λέω, τι τα θες τώρα με ηλεκτρολίτες εκεί πέρα. Ναι, με... και λιποδιάτητες. Με. Λοιπόν, Νίκο Μάτζο. Όλα μοιάζουν καλοκαίρι. Στη δική σου αγκαλιά. Πάρε με. Εδώ είμαστε, φιλαράκια μας, καλοκαιρινά μας φιλαράκια. Επιστρέψαμε. Δροσίστηκα με μέλισσες. Δροσίστηκες λίγο, δροσίστηκα. Σου ήρθε έτσι, πλατσουρίσαμε λίγο εδώ, ναι, με το κύμα. Μου ήρθε έτσι λίγο αλμύρα, λίγο. Ένα πράγμα. Ναι, και εγώ το μύριζα. Μύρισε λίγο νησί, λίγο αυτή την άβρα, την καλοκαιρινή. Το αεράκι, το δροσερό. Τι ωραία. Εκεί που έχεις βουτήξει. Πω, Νίκο Μάτζο, θα κλάψω. Όχι. Εκεί που έχεις βουτήξει και έχεις βγει. Και πέφτει ο ήλιος και πλέον δεν μπορείς να πας να βουτήξεις γιατί θα κρυώνεις μετά. Ναι, εγώ δεν το έχω τόσο αυτό. Το έχει όμως η Άννα. Καταλαβαίνω τι εννοείς. Καταλαβαίνεις τι εννοείς. Ναι. Οι γυναίκες το έχουμε αρκετά αυτό. Εγώ το βραδινό το μπανάκι το λατρεύω γενικά. Oh. Ούτε αντιλιακά ούτε τίποτα. Μπαίνεις βράδυ. Μια χαρά. Ε, μη συγκινηθείς τώρα. Μη συγκινήσαι. Έλα, μη συγκινήσαι, σου λέω. Πάμε να δούμε τη συνέχεια. Πάμε. Γιατί, παιδιά, ξεχνάτε να ανανεώνετε το αντιλιακό. Ναι. Το ξεχνάτε αυτό. Κακώς. Το αντιλιακό μας διατηρεί ασφαλής περίπου 1 με 2 ώρες. Άρα αυτά που λέγαμε εμείς, μάλλον. Όχι, ισχύουν αυτά που σου λέω. Α. Απλά και καλά 30 λεπτά μέχρι να απορροφηθεί. 30 λεπτά που σε κρατάει, πάει λίγο, ναι, στη μία πάει ώρα. Λίγο, θα κάτσεις και το 2 ώρες, παιδιά, ξεχάστε το. Ναι. Πρέπει να το ανανεώνετε το αντιλιακό σας. Okay. Το ξεχνάτε όμως. Αυτό είναι το θέμα μας. Από τη στιγμή, λέει, της χρήσης του, ναι, κρατάει 1 με 2 ώρες. Επομένως, είναι απαραίτητο να το έχετε πάντα μαζί σας, ώστε να το εφαρμόζετε ξανά. Επίσης. Μην αυταπατάστε, παιδιά μου, εάν κάθεστε στη σκία, καθώς ο ήλιος εξακολουθεί να σας αντικρίζει και στα κρυφά σημεία, νομίζω ότι θα την γλιτώσετε. Όπου και να καθίσεις, ένας ήλιος από πάνω σου, δεν μπορούμε να ηρεμήσουμε πουθενά. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο, γιατί εσείς δίνετε προσοχή μόνο στο δίκτυο προστασίας, το οποίο είναι λάθος. Να το! Σφάλετε, βεβαίως, να το. Είμαστε. Το SPF, το Sun Protection Factor, ο παράγοντας προστασίας από τον ήλιο, αναφέρεται μόνο στην προστασία από την ακτινοβολία. Συμβολίζει το ποσοστό της ασφάλειάς μας, δηλαδή ένα αντιλιακό με δείκτη προστασίας 30, απορροφά το 97% της υπεριόδους ακτινοβολίας και εκείνα με SPF 50 το 98%. Πριν με διαψεύσεις, θα σου πω ότι πράγματι τα SPF 30 και 50 συμβολίζουν και τα λεπτά τα οποία πρέπει να τα χρησιμοποιήσεις. Και αυτό το μάθαμε, φίλε μου, τότε στα φοιτητικά μου χρόνια, στην αισθητική και κοσμητολογία.
Λέ, ρε, παιδί. Τότε μου γανά. Τόσο ωραία πράγματα. Βέβαια, στα φοιτητικά μου χρόνια το μάθα εγώ αυτό. Και μου έχει μείνει. Για 1% πάντως, 30 με δείκτη 30 είναι 97%. Με δείκτη 50 είναι 98%. Σιγά να είναι 100 το 50. Δεν θα έπρεπε έτσι όμως το SPF 50 να είναι κατά πολύ πιο ακριβό από το SPF 30, που δεν είναι. Α, δεν είναι. Δεν είναι κατά πολύ πιο ακριβό. Πώς φαίνεται ότι δεν έχω πάρει ποτέ αντιλιακό, Ναι. Παιδιά, το νούμερο 7 δεν το χρησιμοποιείται σε μαυρισμένη επιδερμίδα. Τι λέει. Μπορεί, λέει... δεν χρησιμοποιούν τα παιδιά, άπαξ και μαυρίσουν, δεν χρησιμοποιούν αντιλιακό. Α. Χρειάζεσαι έναν διερμηνέα για αυτό που διαβάζεις. Γιατί. Γιατί. Γιατί ναι. Άπαξ και μαύρισες, σου λέει εντάξει, τώρα δεν το θέλω το αντιλιακό, εγώ έχω μαυρίσει. Οπότε... μου έρχεται, ναι, δεν απορροφάω κακή ηλιακή εκτενοβολία. Okay. Μαύρισα, το θέμα ήταν να μην καώ. Ναι, αφού και αφού δεν κάηκα, ναι, τώρα συνεχίζουμε χωρίς αντιλιακό. Ναι. Μπορεί στα πιο λευκά δέρματα, λέει, να συνίσταται μεγαλύτερη ανάγκη στο για αντιλιακό, αλλά δεν απορρίπτεται αυτομάτως την σημασία, λέει, για, και για τους άλλους τύπους χρώματος. Δεν έχει βγάλει κανένα νόημα η πρόταση. Ναι, όντως. Συντακτικά, γραμματικά, δεν ισχύει, απορρίπτει αυτό. Να ξαναπροσπαθήσω, λες. Λοιπόν, μπορεί στα πιο. Μπορεί, παιδιά, στα πιο λευκά δέρματα να συνίσταται μεγαλύτερη ανάγκη για αντιλιακό. Ναι. Καλά μέχρι εδώ, κόμμα. Αλλά δεν απορρίπτει αυτομάτως τη σημασία του και για τους άλλους τύπου χρώματος. Βλέπεις τώρα που το βρήκα. Μπράβο. Οι δερματολόγοι τονίζουν πως όλοι κινδυνεύουν από την υπεριόδια ακτινοβολία, γι' αυτό και απαγορεύουν την ηλιοθεραπεία πρωινές μεσημεριανές ώρες. Ναι. Άρα... και άμα δεν πας το πρωί και το μεσημέρι, τι θέλεις, από ότι θα πας, γιατρέ μου. Το απογευματάκι, όπως πάω εγώ. Ντάξει. Απόγευμα το βράδυ. Εντάξει, ναι, ναι. Ωραία είναι και τότε. Ναι, ανάλογα, ναι, ναι, την παραλία, βέβαια. Ναι, ναι. Παίζει γι' αυτό ρόλο. Πάμε στο τελευταίο. Γιατί εσείς, φίλοι μου, βάζετε αντιλιακό μόνο στη θάλασσα. Κακός. Κακός. Πολύ κακός. Πολύ κακός. Ο καυτός ήλιος δεν κυριαρχεί μόνο στις παραλίες, αλλά παντού. Γιατί σίγουρα εκεί το σώμα μας είναι περισσότερο εκτεθειμένο, αλλά θα πρέπει καθ' όλη τη διάρκεια αυτής της ζεστής εποχής να το αξιοποιούμε. Ακόμη και πριν ξεκινήσετε να βάφεστε. Ισχύει αυτό. Πρέπει να βάζεις αντιλιακό. Ναι, ναι, ναι. Εγώ δεν βάζω αντιλιακό εδώ πέρα πριν ξεκινήσω να βάφομαι, επειδή το SPF κάνει. Πώς λέγεται. Fade. Κάπως λέγεται αυτή η λέξη. Στην κάμερα και στα φώτα. Δεν πρέπει. Λοιπόν, πριν ξεκινήσετε όμως να βάφεστε, απλώνετε στην αρχή μια ικανοποιητική ποσότητα αντιλιακής κρέμας. Λοιπόν, φύγαμε σε Living La Vida Loca. Το τραγούδι μου. Ρίκι Μάρτιν. Είναι πολύ μπάσο αυτό για σένα. Να βγα... Πώς θα κάνεις λίγο... αυτό το... Καλώς. Κάτσε, γιατί με βάζουν και κάνω πράγματα τώρα. Να πάω κι εγώ πάνω στο κοντρόλ να δώσω απαιτήσεις. Να βγει η τρίχα. Βλέπετε εδώ, άτριχος. Άτριχος, είδατε που σας τα λέγαμε πριν. Τα βλέπετε. Τι σημαίνει άτριχος. Φρικισμένος. Α, ναι, γιατί νόμιζα ότι ήταν το ανάποδο. Α, όχι, αυτοί που έχουν μαλλιά είναι. Ναι, παραέχεις μπερδευτεί. Ναι, παραέχω μπερδευτεί, όντως, παιδιά. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η εκπομπή. Λοιπόν, ναι, παιδιά, σας έχουμε τώρα τα 10 παράξενα food facts. Το αγαπημένο. Το ήξερες, φίλε μου. Το στοιχείο μου. Το ήξερες, φίλε μου. Ότι μόνο και μόνο το άρωμα της σοκολάτας, η μυρωδιά, μπορεί να σε χαλαρώσει. Εγώ μόνο που το σκέφτηκα, χαλάρωσα. Ναι. Άμα δεν τη φας όμως, μετά δεν θα νευριάσεις. Ναι. Πάει και χαλάρωσε, πάνε κιόλα. Τη μυρίζεις και λες, α, χαλάρωσα και μετά θέλεις να την κάνεις. Και άμα δεν το κάνεις αυτό. Άμα δεν τη φας. Σε πιάνουν τα νευρά. Σε νευριάζεις, μετά λάθος όλο. Βεβαίως. Εγώ μήπως παραέγινα καλοκαιρινός, γιατί με βλέπω. Είσαι ωραίος, Νικόλα. Παπακαλιάτης, τελείως, Από πότε. Είναι ράιδες. Απομακρύνετε, παιδιά, από τις τηλεοράσεις σας. Ποιο να πω. Άστο, δεν λέω τίποτα. Πάω στο δεύτερο, παιδιά. Τι ωραία, μου πετυχαίνουν όλα τα ωραία. Ένα αγγούρι, παιδιά, αποτελείται από 96% νερό. Βεβαίως. Και το καρπούζι έχει μεγάλα ποσοστά νερού. Mm-hmm. Εγώ για το αγγούρι όμως ξέρω ότι άλλοι το τρώνε και δροσίζονται και άλλοι το τρώνε και ζορίζονται. Εγώ είμαι από αυτούς που ζορίζονται, γιατί δεν μου αρέσει καθόλου το αγγούρι. Όχι, δεν κάνω πλάκα. Δεν, παιδιά, δεν ακουμπάω στη χωριάτικη αγγούρι. Δεν. Με παίρνει κανείς τα σοβαρά. Αλήθεια λέω, δεν το τρώω ούτε αγγούρι ούτε ελιά. Γελάνε. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ και το αγγούρι και η ελιά. Άρα δροσίζεσαι. Ναι. Οκ. Okay. Είσαι τυχερή. Λοιπόν, ένα λεμόνι, φίλε μου, περιέχει περισσότερη ζάχαρη από μία φράουλα. Αποκλείεται. Και γιατί είναι τόσο ξινό.
Είδες γιατί εγώ δεν τρώω ποτέ λεμόνι, που δεν μ' αρέσει καθόλου. Α, δεν σ' αρέσει το λεμόνι. Άμα πάρουν τα σουβλάκια από την παρέα και ρίξουν πάνω σε όλα λεμόνι, γίνομαι εξαλή, δεν μπορώ να φάω. Α, τζοδί μου, σέμου. Όχι, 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 περιμένετε. Θα βάλεις το πιάτο σου. Ναι, αλλά θα το κάνω. Το έχω πάντως στο μυαλό μου. Μόλις φτάσει το παϊδάκι ή το καλαμάκι, δεν ξέρω εγώ τι θα πάρουμε. Να μην ρίξετε πάνω λεμόνι. Φίλε, είναι το τέλειο αυτό που ρίχνεις και φεύγει μια σταγόνα και πάντα πέφτει σε μάτι. Δεν το έχω δει να πέφτει σε χέρι ποτέ και είσαι έτσι. Όχι. Πώς το νούμερο 4. Έχει πολλά και πιάνει ο Μάντζος. Ο κρόκος λέει. Γιατί διαβάζω τα μεγάλα. Ο κρόκος έχει περισσότερα θρεπτικά συστατικά από το ασπράδι. Και περισσότερο λίπος. Σύμφωνα, λέει, με τις έρευνες του BuzzFeed, βεβαίως, βεβαίως. Δεν το ήξερα το BuzzFeed. Τι διάβασα μόλις τώρα, γιατί καλά το είπα, αλλά... Α, ωραία. Μάλιστα, ο και κρόκος... περισσότερο λίπος, λέω. Έχει περισσότερο λίπος ο κρόκος. Έχει περισσότερο λίπος ο κρόκος. Και γιατί, γι' αυτό οι διατροφολόγοι το αφαιρούν από τις ομελέτες σου. Σου λέει δύο σπράδια, ένα κρόκο. Αχα, εγώ νόμιζα για το τέτοιο, ρε παιδιά. Για τη χοληστερίνη. Λάθος, ξέρω. Εγώ ξέρω ότι έχει και παραπάνω λίπος. Εντάξει. Αλλά αυτά φυσικά δεν είναι BuzzFeed και δεν ξέρω εγώ τι. Καλά, αυτά είναι δικά μας. Αυτά είναι Joe Madge Feed. Λοιπόν, φύγαμε στο επόμενο, γιατί τα καταψυγμένα λαχανικά είναι ακόμα πιο θρεπτικά από τα μη καταψυγμένα. Προσοχή. Πρέπει να τα βάζετε κατάψυξη, φίλοι μου, τα λαχανικά σας. Α! Πω, δεν καταλαβαίνω τίποτα, έτσι. Πώς σου φαίνομαι. Νόμιζα ότι τα μη κατεψυγμένα είναι καλύτερα. Τότε γιατί να το πούμε. Τι εντύπωση θα μας έκανε αυτό. Πολύ σωστό αυτό που μου λες τώρα. Με έχει βάλει στη θέση μου, Δεν είναι καλά. Ξυπνάς πολύ νωρίς εσύ, Νίκο Μάντζο. Πρέπει να ξυπνώ πάρα πολύ και πανέξυπνος, δεν το συζητάμε. Λοιπόν, πάω στο νούμερο 6. Υπάρχουν περίπου 10.000 διαφορετικά είδη μήλου σε όλο τον κόσμο. Για κάθε γιατρό. Το σκέφτηκα, το είπα, εντάξει. Λοιπόν, πάω κατευθείαν στο επόμενο, ότι το μέλι δεν λύγει ποτέ. Ένα είναι το μέλι, μέλι που την ακούς. B-sound. Διαφημισούλα, πάρτι. Καθόλου. Καθόλου. Γιατί? Όχι, άμα μας αρέσει κάτι, το λέμε και μπράβο μας. Το μέλι δεν λύγει ποτέ. Πράγματι, αλλά ζαχαρώνει, βρε παιδιά. Ναι, κάνει λίγο. Έχω δει και κάτι απαρχαιωμένα μέλια εκεί που έχει μάνα μου ακόμα. Και δεν μπορείς να το πάρεις ούτε με το κουτάλι. Συγγνώμη, ένσταση. Μου λένε ότι άμα το αφήσεις στον ήλιο, ξαναέρχεται στα συγκαλά του. Ναι, ναι. Α, το ήξερες. Ναι. Και το βράζεις και στην κατσαρόλα, μαθαίνω. Θέλει να ανέβει η θερμότητά του για να γίνει πάλι έτσι, να φύγει η ζάχαρη και να γίνει πάλι έτσι αυτό το πολύ ωραίο πράγμα που μας προσφέρουν οι μέλισσες. Μπράβο, παιδιά, έχετε πάρα πολλές γνώσεις. Εγώ έχω έρθει αδιάβαστος τελείως. Πάμε πάλι στη σοκολάτα. Η σοκολάτα είναι το πιο αποτελεσματικό φάρμακο για την καταπολέμηση του βήχα. Αποκλείεται, παιδιά, αποκλείεται. Αποκλείεται, αφού όταν είσαι άρρωστος, κρυωμένος. Μου βγήκε να το κάνω, γιατί σε άκουγα, ζορίζεσαι λίγο. Αφού όταν είσαι άρρωστος και κρυωμένος. Ναι. Και φας σοκολάτα, σου κάθεται εδώ πέρα και βήχεις. Το κάνει χειρότερα. Τι σου ανεβάζει, Κώστα? Σου ανεβάζει πυρετό η σοκολάτα. Ναι, γι' αυτό δεν πρέπει όταν είσαι άρρωστος να τρως. Αλλά επίσης σου κάθεται εδώ πέρα και βήχεις. Εγώ στον COVID. Άκου, στον COVID κάποια μέρα είχα. Το πέρασα τον COVID όταν είχαμε τα χιόνια έξω. Και είχα λιγουρευτεί σοκολάτα. Και βάφλα. Ναι. Είχα πάρει μια κρέπα και παιδιά ήμουνα χάλια. Το βράδυ δεν μπορούσα να κοιμηθώ από το βήχα. Έπαιρνα και ένα τύπου ασθηματικό. Μήπως επειδή θέλεις βάφλα και πήρες κρέπα, έγινε αυτό. Όχι. Άλλος Νίκος Μάντζος απόψεις. Λοιπόν, πάμε στα αυτοκόλλητα που βρίσκονται πάνω στα φρούτα. Αυτά θέλω να ξέρετε ότι είναι βρόσιμα. Ναι, κατάλαβες. Υπάρχουν και δύσκολες λέξεις ξαφνικά στην καινούργια εκπομπή. Φίλε, μπορείς να τρως τα αυτοκόλλητα που έχει πάνω. Α! Η μπανάνα και το μήλο. Εντάξει, η μπανάνα και δεν τρως τα φρούτα. Κι είμαι εγώ πάντα έτσι, τσίκι, τσίκι, τσίκι. Αυτά είναι βρόσιμα, τρώγονται. Όχι, και έχω πετάξει πάρα πολλά. Θα είχαμε κάτι να φάμε. Δεν θα ήθελα. Ναι, εντάξει, αυτό. Αυτό ναι, και εγώ. Απλά, άμα θέλεις να πάρεις έτσι, αν έχεις έναν πολύ καλό πολτοποιητή αποχυμωτή που τα βάζεις μέσα ολόκληρα, δεν χρειάζεται να τα κάνεις. Το βάζεις ολόκληρο. Ναι, που δεν θα το βάλεις ολόκληρο, ναι, αλλά κατάλαβες. Αυτό μάλλον εννοεί, ρε φίλε. Δεν εννοεί ότι παίρνω το αυτοκόλλητο απλό. Ναι, το βάζεις εδώ. Και αυτό εννοεί όμως. Και αυτό. Θα μπορούσε να το κάνεις. Λίγο δεν είναι πολύ ωραίο αυτό. Θα μπορούσε να το κάνεις. Παιδιά, σε πολτο. Πώς το είπες? Αποχυμωτή. Σε αποχυμωτή. Δεν μπορείς να το βάλεις ολόκληρο. Δεν βγάζει νόημα αυτό που λέμε. Όχι, αλλά άμα το βάλεις ολόκληρο, θα πρέπει να είναι κανείς αποχυμωτής τύπου 3 χιλιάρικα που δεν χρειάζεται ούτε να το καθαρίσει. Να αγοράσετε. Όσοι δεν πήγατε διακοπές, παιδιά, να αγοράσετε αποχυμωτή 3 χιλιάρικα. Άμα θέλετε να τρώτε και το αυτοκόλλητο. Ωραία. Καλά, δεν τα λέω. Ναι, ναι. Ωραία. Πάω και στο νούμερο 10 και τελευταίο, έχει ξενερώσει πάρα πολύ. οι άνθρωποι που τρώνε πικάντικα ζουν περισσότερο. Μαμά, μπράβο! Γίναμε. Η μάνα μου τρώει συνέχεια. Κώστα, γίναμε.
Και εγώ τρώω φουλ πικάντικα. Φουλ, φουλ, δεν καταλαβαίνεις. Σουτζουκάκι. Σου όλα, όλα. Μπούκοβο, ταμπάσκο. Μπούκοβο, ταμπάσκο. Πες κανένα άλλο γιατί δεν θυμάμαι. πιπέρι καγιέν. Πάπρικα. Πάπρικα δεν είναι. Α, μπούκοβο το είπαμε. Υπάρχει και γλυκιά και καυτερή, ναι. Βέβαια. Ισχύει η πάπρικα, όντως. Με ακούω δύο φορές. Νίκο Μάτζο, είχες φλάκα σε αυτήν την εκπομπή. Μήπως είναι το καπέλο που μου δίνει... Και γίνομαι τώρα εγώ. Και τώρα δεν μιλάω πολύ. Κενό. Παιδιά, αυτή ήταν η εκπομπάρα. Ναι, αύριο θα έχουμε μαγιό. Α, να βάλω κι εγώ. Ναι. Εντάξει, δεν βάλω παιδιά, μην περιμένετε να έρθω τελείως. Όχι, τώρα το είπες. Τώρα το είπες. Θα βάλει μαγιό αύριο, παιδιά, συντονιστείτε. Το πάνω μέρος. Στο opening έπρεπε. Αφού εμείς ξεκινήσαμε αυτή τη φορά την εκπομπή, έπρεπε να είσαι τώρα με το μαγιό. Και προς το τέλος να τους ξενερώσουμε. Την επόμενη. Την επόμενη, Θα έρθω κι εγώ με μαγιό. Την επόμενη. Παιδιά μας, σας φιλούμε και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο. Όπως ήρθαμε, θα φύγουμε. Παιδιά, hashtag πάντα κάτω παύλα καλοκαίρι, μην το ξεχνάτε ποτέ. Και αυτοί ήμασταν. Και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο. Γεια σας.